Πάμε να δούμε τώρα τι είναι ύπνωση. Καταρχάς, ύπνωση δεν είναι ύπνος. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, διότι πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν, δεν φταίνε βέβαια αυτοί, είναι λόγω της λέξης, έχουν λίγο ψιλομπερδευτεί. Λοιπόν, η ύπνωση είναι μια κατάσταση χαλάρωσης ή βαθύτερης ή ελαφρύτερης χαλάρωσης. Έχουμε κλειστά τα μάτια, τα κλείνουμε δηλαδή, τα μάτια μας, διότι πρέπει να συγκεντρωθούμε χωρίς να αποσπάται η προσοχή μας από οτιδήποτε περνάει μπροστά από το οπτικό μας πεδίο. Και πρέπει να συγκεντρώσουμε τη σκέψη μας μέσα μας, ώστε να μπορέσουμε να μπούμε στη δική μας ψυχή. Δεν είναι ανάγκη στην ύπνωση να κάτσετε να εξιστορήσετε τι σας έχει συμβεί, τι δεν σας έχει συμβεί, όπως γίνεται σε μια ψυχοθεραπεία. Είναι εντελώς διαφορετικά τα πράγματα. Έχει να κάνει με το συναίσθημα. Όλη αυτή η δομή της υπνοθεραπείας είναι τελείως διαφορετική από την ψυχοθεραπεία. Πρέπει να ξεκαθαριστεί αυτό το πράγμα. Κανένας δεν θα σας ζητήσει να καθίσετε μαζί του και να του εξιστορήσετε οτιδήποτε σας συμβαίνει. Αν θέλετε να το συζητήσουμε, αν θέλετε κάποιον άνθρωπο να σας ακούσει, χωρίς να σας συμβουλεύσει για το τι θα κάνετε, γιατί είναι δική σας η απόφαση, ευχαρίστως να το κάνετε και σε υπνοθεραπευτή και σε φίλο σας και σε γνωστό σας. Μόνο που οι φίλοι και οι γνωστοί, η διαφορά είναι ότι θα σας δώσουν τις συμβουλές τους βάσει των δικών τους δεδομένων. Δεν είστε εσείς. Από εκεί και πέρα, στον υπνοθεραπευτή δεν χρειάζεται καν να μπείτε στη διαδικασία του να πείτε οτιδήποτε δεν σας εξυπηρετεί. Ο υπνοθεραπευτής επίσης οφείλει να σας εξηγήσει ότι οποιαδήποτε στιγμή θέλετε, μπορείτε να ανοίξετε τα μάτια σας, εφόσον δεν είναι κάτι που μπορείτε να κάνετε, να συνεχίσετε την υπνοθεραπεία. Δεν σας αρέσει για κάποιο λόγο, για οποιοδήποτε λόγο, δεν σας προκαλεί μία αναστάτωση, μπορείτε να ανοίξετε τα μάτια σας πάρα πολύ απλά και να επανέλθετε στην κατάσταση που είσαστε πρωτήτερα. Ένα άλλο κομμάτι της υπνοθεραπείας είναι ότι δεν μπορείτε να κοροϊδέψετε τον ίδιο σας τον εαυτό. Διότι το συναίσθημα που έχει δημιουργηθεί από μία κατάσταση, είτε είναι αυτή η κατάσταση φοβιών, ενοχών, ενοχικών συμπεριφορών μάλλον, μαθημένη συμπεριφορά ή μία κρίση πανικού ή ένας φόβος ή θλίψη, οτιδήποτε είναι αυτό που έχετε εσείς, το νιώθετε εσείς και δεν υπάρχει καμία περίπτωση να κοροϊδέψετε τον ίδιο σας τον εαυτό. Δηλαδή, αν εγώ προσπαθήσω να εξηγήσω σε κάποιον ένα συναίσθημα που νιώθω για κάποια κατάσταση, το πιθανότερο είναι να προσθέσω ή να ωραιοποιήσω ή να αφαιρέσω κάτι από αυτή την κατάσταση, ούτως ώστε αυτός που θα με ακούσει να το ακούσει λίγο πιο μαλακά ή πιο άσχημα. Μπορεί πολλές φορές να είμαστε σε υπερβολή και να θέλουμε να δείξουμε ότι είναι χειρότερα τα πράγματα από αυτά που έχουμε ήδη μέσα μας. Λοιπόν, δεν μπορείτε να κοροϊδέψετε τον ίδιο σας τον εαυτό. Κανονικά δεν θα πρέπει
ο υπνοθεραπευτής να σας εκμεεύει πληροφορίες που δεν θέλετε να μοιραστείτε. Μπορείτε να του απαντήσετε απλά ένα όχι, δεν θέλω να σας πω αυτό, το νιώθεις? Αν σε ρωτήσει, αν νιώθεις κάτι, θα απαντήσεις ναι βέβαια το νιώθω, αλλά δεν θέλω να πω για κάτι συγκεκριμένο. Από εκεί και πέρα, το συναίσθημα αυτό πηγάζει από μία αιτία. Μία αιτία φοβίας που μπορεί να ή μία αιτία άγχους, η οποία μπορεί να δημιούργησε μετά από πάρα πολύ χρόνο μία κρίση πανικού. Αυτή η κρίση πανικού, όταν επεξεργαζόμαστε την κρίση πανικού, δεν επεξεργαζόμαστε την κρίση πανικού εκείνη τη στιγμή που την έχεις πάθει, την ώρα που την παθαίνεις προσπαθεί ο κάθε άνθρωπος να ηρεμήσει τον άλλον και όχι να του δείξει τι, να του δείξει ότι γνωρίζει. Δεν υπάρχει περίπτωση εκείνη τη στιγμή ο άνθρωπος αυτός να μπει σε κανενός είδους θεραπεία για την κρίση πανικού. Το πιθανότερο είναι να πάρει ένα χάπι λίγο να ηρεμήσει ή να κάνει κάποιες κινήσεις που υπάρχουν στο TFT και EFT, οι οποίες μπορούν πάλι να τον ηρεμήσουν, ή να αναπνεύσει μέσα σε μία σακούλα, ξέρετε όλο το υπόλοιπο κομμάτι, πάλι για να ηρεμήσει. Εμείς όλοι οι υπνοθεραπευτές κανονικά θα πρέπει την ώρα που θα μας επισκεφθείτε να μπορέσουμε να διαχειριστούμε το αίτιο της κατάστασης το αίτιο αυτής της κατάστασης που ζείτε σήμερα και όχι το σύμπτωμα. Η υπνοθεραπεία δηλαδή μπαίνει λίγο πιο βαθιά, πάει στο αίτιο. Γι' αυτό και πάρα πολλές φορές κάποιοι που έρχονται για υπνοθεραπεία ή αν τους πεις να φανταστούν ας πούμε ένα λουλούδι, την ώρα που προσπαθούν να σκεφτούν ένα λουλούδι που τους αρέσει, τους έρχεται ένα άλλο λουλούδι στο μυαλό. Γιατί αυτό έχει καταγράψει το υποσυνείδητό τους για κάποιο λόγο. Και όχι ας πούμε μια μαργαρίτα που θα θέλανε να έχουν μπροστά στη φαντασία τους εκείνη την ώρα που εικονοποιούν. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι το συναίσθημά σας είναι κυρίαρχο για τη συμπεριφορά που θα έχετε τις στιγμές που είσαστε σε αδυναμία. Να μου πεις, εσύ δεν είσαι σε αδυναμία? Ναι, και εγώ έχω έρθει σε αδυναμία και κάποια στιγμή έχω... Όλοι οι άνθρωποι. Δεν είμαστε άτρωτοι, ούτε εμείς. Ούτε εγώ, σαν υπνοθεραπεύτρια, ούτε κανένας. Μην πιστέψετε ποτέ ότι είναι κάποιος άνθρωπος ζεν. Δεν είναι. Σε αυτόν τον πλανήτη που ζούμε, σε αυτή τη γη, με αυτή την καθημερινότητα που έχουμε, κανένας δεν είναι ζεν. Προσπαθούμε όλοι να καλυτερεύσουμε τη ζωή μας, την ψυχική μας υγεία, για να μπορούμε να λειτουργήσουμε έτσι όπως θα έπρεπε να λειτουργούμε. Και όχι έτσι όπως μας επιβάλλουν να λειτουργούμε. Αυτά για τώρα. Γεια σας.